Φίλες Ελληνίδες, φίλοι Έλληνες, επικοινωνώ σήμερα μαζί σας για να σας παρουσιάσω μέσα σε 2 λεπτά τις πολιτικές θέσεις του κόμματός μας, της Τελείας, εγκαινιάζοντας ταυτόχρονα και μια αρχή, την αρχή του τέλους του παρελθόντος. Πιστεύω στις κατακτήσεις των λαών και όχι στα αποκτήματα. Αντιδρώ στο «δεν γίνεται», προτάσσοντας «θα το παλέψουμε». Τιμώ και σέβομαι τους ανθρώπους των ενόπλων δυνάμεων και των σωμάτων ασφαλείας που εγγυώνται την ασφάλειά μας. Χτίζω με τα εργαλεία που έχω και όχι με τα εργαλεία που ίσως αποκτήσω. Εμπιστεύομαι τους Έλληνες και τις δυνατότητές τους, τους νέους και τις γνώσεις τους, τις γυναίκες και τη δημιουργικότητά τους. Επικροτώ οποιαδήποτε θέση με εθνικό πρόσημο από οποιαδήποτε δημοκρατική παράταξη και αν προέρχεται. Διαχωρίζω το φιλολαϊκό από το λαϊκίστικο. Στοχεύω στα δύσκολα για να πετύχω τα εφικτά. Υπηρετώ το δίκαιο, την αλήθεια, τη διαφάνεια και τη δημοκρατία. Στρατεύομαι κάτω από ιδανικά και ποτέ κάτω από σημαίες ευκαιρίας. Απαιτώ πολιτικούς δημοκράτες δίπλα στους δημοκρατικούς πολίτες. Επιλέγω τις λεωφόρους από τους παραδρόμους και τους μονόδρομους. Αποδέχομαι την ιδιαιτερότητα του κάθε ανθρώπου ως αδιαπραγμάτευτη προέκταση των ατομικών του ελευθεριών. Προτιμώ κάποιον που ξέρει τις περισσότερες από τις ερωτήσεις, παρά κάποιον που πιστεύει πως ξέρει όλες τις απαντήσεις. Στηρίζω τις κυβερνήσεις όλων των Ελλήνων και όχι τους Έλληνες όλων των κυβερνήσεων. Θέλω τον Έλληνα πολίτη αυτού εδώ του κράτους και όχι υπήκοο. Θεωρώ πως η πολιτική είναι μια πολύ σοβαρή υπόθεση προκειμένου να την εμπιστευτούμε τυφλά σε επαγγελματίες πολιτικούς. Ραντεβού στις κάλπες στις 25 Ιανουαρίου, υπερψηφίζοντας το κόμμα μας, την Τελεία, εγκαινιάζοντας μια νέα αρχή. Τελεία και πράξη. Δεσμεύομαι.